Να ξεκινήσουμε από την συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Ταμείου. Δεν υπήρξαν μεγάλες αισθάσεις από ότι... Δεν υπήρξε καμία αρνητική κριτική από κανένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Λογικό ήταν βέβαια. Βέβαια έλειπε και η κυρία Λακάρτ και θα έλεγα ότι ένας από τους λόγους που γίνεται φασαρία στο Διοικητικό Συμβούλιο είναι και αυτή. Προείδρευσε λοιπόν σήμερα ο κύριος Λίπτον, ο αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής. Μίλησε για το πρόγραμμα, μίλησε για τις εξελίξεις, ενημέρωσε τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για τις εξελίξεις στις Βρυξέλλες. Τους είπε ότι θεωρεί ότι είναι ρεαλιστική πια η στόχη του Ταμείου για την βιωσιμότητα. Αυτό έλειπε βέβαια, να μην είναι μετά από αυτό το κούρεμα. Αλλά αυτός τους είπε, έδειξε να υπάρχει μια ανησυχία για το αν θα επιτύχει το καινούριο PSI. Και είπε, θα συμφωνήσουν βέβαια, τράπεζες, δηλαδή εννοείς, δηλαδή ναι, αν θα πάνε καλά όχι, όχι. Το θέμα είναι ο κύριος Νταλάρα, με τον οποίο πρέπει να σας πω ότι είχα μια συνομιλία χθες το βράδυ, μετά που επέστρεψε από τις Βρυξέλλες, θεωρεί ότι δεν θα υπάρχουν απώλειες. Ότι έννοια ότι έχουν στοχεύσει στο 100% και θεωρεί ότι θα το πιάσει. Καλό είναι αυτό. Βέβαια και την προηγούμενη φορά που το κούρεμα ήταν πιο μικρό, δυσκολεύτηκε να συγκεντρώσει το 86% των ιδιωτών. Ναι, αλλά είχε χαλάσει, Μιχάλη, την προηγούμενη φορά, επειδή ξαφνικά την ώρα που ήταν σε εξέλιξη το πρώτο κούρεμα, συζητάγαμε ήδη για το δεύτερο. Ουσιαστικά κουβεντιάστηκε. Ναι, δεν νομίζω ότι θα είναι αυτό. Εγώ θεωρώ ότι θα υπάρξουν. Απολύες. Θα υπάρξουν ιδιώτες που δεν θα δεχτούν τη συμφωνία αυτή. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ο ίδιος. Αυτό τι θα σημαίνει, Μιχάλη? Σημαίνει ότι ο στόχος που βάλει η κυβέρνηση, αν πούμε ότι είναι 100 δισεκατομμύρια, θα είναι πιο λίγο. Νομίζω ότι κάτσε, γιατί αυτά είναι άλλα τώρα ντράβαλα που εμφανίζονται μπροστά μας. Όχι, δεν είναι άλλα. Αυτά τα ξέραμε από την πρώτη στιγμή που έγινε η συμφωνία. Ναι, είναι μια διαμαγνήτευση σε εξέλιξη. Δεν μπορεί να ξέρει. Συγγνώμη, αν τα 100 εκατομμύρια γίνουν 70. 100 δις γίνουν. Τα 100 δις. 70 όχι. 70 είναι πολύ, Γιώργο. 85, 90. Εκεί θα πάει. Εν πάση περιπτώσει, μακάρι να μην γίνουν ούτε 70 ούτε 85, αλλά. 70 είναι πρέπει λίγο να περιμένουμε. Μα λέει ότι δεν θα συμμετάσχουν όλοι οι ιδιώτες. Είναι θέμα διαπραγματεύσεως. Ο ίδιος ο κύριος Νταλάρα μου είπε εμένα σήμερα, εχθές το βράδυ, συγγνώμη. Ότι θεωρεί πως με όσους μίλησε πριν γίνει η συμφωνία, όλοι του είπαν να προχωρήσει. Άρα πιστεύει ότι δεν θα έχει απώλειες. Αλλά εν πάση περιπτώσει, κοντός του ψαλμός αλληλούγια, βέβαια έχουν να γίνουν μερικά άλλα πράγματα μέχρι τότε. Υπάρχουν όροι, υπάρχουν προϋποθέσεις που συναδέλφοι δεν έχουν ακόμα συζητηθεί. Εντάξει, αυτό είναι το βασικό θέμα. Τη δόση πότε θα την πάρουμε για να ησυχάσουμε καταρχήν? Η συνεδρίαση θα γίνει στις 11 Νοεμβρίου. Μια μέρα πριν. Το ανακοίνωσε σήμερα ο κύριος Λίπτον στον εκπρόσωπο της Ελλάδας, τον κύριο Ρουμεγιώτη. Ο κύριος Ρουμεγιώτης βέβαια το αποδέχτηκε με χαρά την πρόταση αυτή του ταμείου και μάλιστα υπογράμμισε ειδικότερα τη σημαντική συνεισφορά του ταμείου στο να καταστεί κατανοητό, όπως είπε, το πρόβλημα της διατηρησιμότητας του ελληνικού χρέους. Αξίζει να θυμίσουμε ότι ήταν εκείνη η κίνηση της κυρίας Λακάρτ να δώσει την περίφημη έκθεση για τη βιωσιμότητα που ανάγκασε τους Ευρωπαίους να ασχοληθούν σοβαρά με το θέμα. Τώρα, σε ό,τι αφορά το Διοικητικό Συμβούλιο, τις δηλώσεις του κυρίου Ομπάμα τις είπε η Έλενα, από εκεί αυτό που θα κρατήσουμε είναι την έκκλησή του αυτή τη φορά να υλοποιηθούν όσα έχουν συμφωνηθεί και βέβαια απευθύνεται και στους Ευρωπαίους, διότι έχει πικρή εμπειρία από την 21η Ιουλίου, όπως Γιώργο έχουμε όλοι. Ναι. Πάντως, Μιχάλη, είναι ανακουφισμένοι οι Αμερικανοί με τη συμφωνία. Φαίνονται τουλάχιστον. Είναι ανακουφισμένοι, αλλά εσύ ακόμα... τι εισπράττεις εκεί? Γιατί ηρεμήσαν οι αγορές. Οι Αμερικανοί, όταν ηρεμούν οι αγορές. Όπως και εσύ, όχι μόνο οι Αμερικανοί. Είσαστε ευτυχισμένοι όλοι. Όταν ηρεμούν οι θεοί. Αλλά έχετε φανταστεί τι θα συμβεί στην περίπτωση που το 1 δισεκατομμύριο, το 1 τρισεκατομμύριο δεν εμφανιστεί ποτέ? Διότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν μέσα στο λογαριασμό, μέσα στο μηχανισμό, περίπου 250 με 270 δισεκατομμύρια. Άρα λείπουν πάρα πολλά. Εκεί, ναι, νομίζω ότι εκεί θα παίξουν και οι Κινέζοι πάντως. Δεν ξέρω, αυτό οι Αμερικανοί πρέπει. Όσα και να δώσουν οι Κινέζοι, δεν μπορεί να συμπληρωθεί το 1 τρισεκατομμύριο. Όχι. Ναι, αλλά θα δώσουν όμως. Υπάρχει μια πληροφορία ότι σκέφτονται σοβαρά να δώσουν. Οι Αμερικανοί το θέλουν αυτό. Οι Αμερικανοί νομίζω ότι υπάρχουν δύο τάσεις. Υπάρχουν και οι υπέρ και οι κατά.
υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι είναι οι γνωστοί εξεζητημένοι που θεωρούν ότι με τον τρόπο αυτό θα δημιουργηθούν προβλήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν και αυτοί που δεν θα ήθελαν να αναμειχθεί η Κίνα. Ναι. Διότι ήδη είναι αναμειγμένη στην Αμερική, όπως ξέρετε. Έχει 1,4-3 εκατομμύρια ομόλογα του αμερικανικού χρέου. Και πολλοί λένε ότι εξαρτώνται από την Κίνα πλέον. Εξαρτάται η σταθερότητα της οικονομίας της. Λοιπόν, τώρα σε ό,τι αφορά τον κύριο Ταλάρα, όπως σας είπα, είχα την ευκαιρία να μιλήσω χθες το βράδυ μαζί του. Είχε μόλις επιστρέψει από τις Βρυξέλλες. Έβγαζε μια αισιοδοξία. Θεωρεί ότι, ότι είχε την υποστήριξη των ιδιωτών για να κάνει αυτή τη συμφωνία. Ναι. Θα σας έλεγα επίσης ότι απέρριψε, έτσι χωρίς συζήτηση, τις πληροφορίες ότι στην ουσία τον εξύβρισε ο κύριος Σαρκοζή. Ξέρετε τις πληροφορίες που αναφέρουν. Στο διέψευσε, είπε δεν έγινε έτσι. Είπε ότι δεν έγινε έτσι. Είπε καλά, δεν θα το έλεγε κιόλας, δεν το παραδεχόταν. Εν πάση περιπτώσει, από τη στιγμή που αν είχε γίνει, οι Αμερικάνοι, ξέρεις, είναι σε αυτά, δεν έχουν κανένα πρόβλημα να το παραδεχτούν. Ναι. Πάντως ένταση υπήρξε, δηλαδή υπάρχουν και πολλά δημοσίευση. Σίγουρα υπήρξε ένταση. Υπήρξε ένταση, δεν το συζητάμε. Αυτό όλοι το παραδέχονται. Αλλά στο στυλ ότι ο κ. Σαρκοζή του είπε ότι εγώ μέχρι πριν από λίγο δεν ήξερα ποιο ήσουν. Με το γνωστό γαλλικό ηρωνικό τρόπο. Πάντως, αυτό του είπε ο Σαρκοζή, έτσι λένε τα. Υποτίθεται ότι αυτό του είπε ο Σαρκοζή. Αλλά ο κύριος Νταλάρα είπε ότι δεν του το είπε. Πάντως, αν κρίνουμε από αυτά που είπε ο κ. Σαρκοζή στον κύριο Κάμερον, τον Βρετανό, που του είπε τη θέση και ασχολείσαι, σταμάτα επιτέλους, μείνε στη Λίρα. Και λίγα του είπε. Στη Λίρα. Θέλω να πω ότι έχει ένα τόνο ο κ. Σαρκοζή τέτοιο. Καλά, ναι. Οπότε η συνομιλία σου με τον κύριο Νταλάρα πού κατέληξε, δηλαδή, ποιο είναι το συμπέρασμα που έβγαλε? Το βασικό συμπέρασμα είναι, όπως σας είπα, επιμένει ότι ο ιδιωτικός τομέας θα ακολουθήσει αυτή τη συμφωνία. Όπως μου εξήγησε με αριθμούς, θα έλεγα πόσο είναι το χρέος, το θεωρεί ότι είναι λίγο πάνω από 200 δισεκατομμύρια, άρα όπως σας είπα υπολογίζει ότι το 50% είναι γύρω στα 100 δισεκατομμύρια. Ναι. Εφόσον, όπως είπαμε, ανέβουν στο τρένο όλοι. Εφόσον συμφωνήσουν όσοι έχουν χρέος, συμφωνήσουν σε κούρεμα του 50%. Ναι. Ξαναρωτάω, εάν δεν συμφωνήσουν, τι θα γίνει? Δεν θα είναι 100 δισεκατομμύρια, θα είναι πιο κάτω. 90. Και οι υπόλοιποι τι θα κάνουν, θα τα πάρουν τα λεφτά τους? Θα πρέπει κάποιος να τους ξεχρεώσει, ναι. Και θα έλεγα ότι πλέον από πηγές, όχι από τον κύριο Ταλάρα, θα έλεγα ότι θα τους ξεχρεώσει η Ελλάδα. Ποιος θα τους ξεχρεώσει? 28 Οκτωβρίου. Θέλω να βάλω ένα τραγούδι. Εξαιρετικά αφιερωμένο σε εσάς. Ποιος το περίμενε στα αλήθεια να βγουν ψευχές και παραμύθια και να ξεχάσουν τώρα πια τα λόγια εκείνα τους που μας τα λέγαν κάθε βράδυ από τα Λονδίνα τους. Μα δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν θα το βάλουμε μαράζι και δεν θα κλάψουμε που πάλι μας ξεχάσατε, γιατί δεν είναι πρώτη φορά που μας τις χάσατε και στην υγειά σας μια οκαδούλα εμείς θα πιούμε και στη μικρή την Ελλαδούλα μας θα πούμε. Κάνε κουράγιο Ελλάδα μου κι όσο μπορείς κρατήσου και στα παλιά παπούτσια σου γράψω σαλένι εχθροί σου.